Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω με τη βοήθεια της κόρης μου της Δράνιας κάποια σκυλάκια μπίγκλ, ενήλικα, νεαρά και κουτάβια. Αυτός είναι ο σκύλος μας ο Ρεξ, ένας σκύλος παντός καιρού, πολύ σταθερός και παντός εδάφους, πολύ σταθερός και αρκετά γρήγορος. 6 ετών. 6 ετών, αμερικάνικες γραμμές αίματος. Αμερικάνικες γραμμές αίματος. Εδώ είναι η Ρένα. Είναι μια σκύλα που μου τη... Είναι μια σκύλα από το... Πάψε Ρεξ, πάψε. Είναι μια σκύλα που μου την έχει δώσει ο καλός ο φίλος ο Νικόλος ο Μέμιτσας, ο πρόεδρος του Κυνηγητικού Συλλόγου Μάων από τη Νεάπολη Λακωνίας, η Ρένα. Η Ρένα που είναι η Ρένα και ο Ρεξ είναι οι γονείς από τα κουτάβια που θα δούμε αργότερα. Η Ρένα και ο Ρεξ είναι οι γονείς. Λοιπόν, επίσης θα δούμε τον Μπίλι. Ένας σκύλος ενός έτους. Ένας σκύλος ενός έτους. Είναι ετεροθαλής αδελφός της Ρένας, ξεκινημένος στο λαγό. Από το φίλο τον Νικόλαο το Μέμιτσα από την Νεάπολη Λακωνίας. Επίσης η Αφροδίτη ενός έτους, ξεκινημένη στο λαγό, κόρη του Ρεξ η Αφροδίτη και της Ήρας. Η Ήρα είναι η σκυλίτσα μας αυτή. Η Ήρα είναι μια σκύλα 8 ετών. Είναι μια σκύλα παντός καιρού και παντός εδάφους. Πάρα πολύ καλή και γρήγορη. 8 ετών είπαμε. Επίσης έχουμε και δύο κουταβάκια παιδιά του Ρεξ και της Ρένας, τα οποία θα τα αρσενικό θηλυκό, τα οποία θα τα κρατήσουμε για να τα εκπαιδεύσουμε στο κυνήγι του λαγού. Θα δούμε στη συνέχεια και κάποια άλλα κουτάβια, παιδιά του Ρεξ και της Ρένας. Θα δούμε στη συνέχεια κάποια άλλα παιδιά του Ρεξ και της Ρένας. Αυτά είναι σκυλιά καθαρό αίμα, με πιστοποιητικά για καθαροαιμία στο Κοινολογικό Ομίλο Ελλάδος. Βασικά αμερικάνικες γραμμές αίματος. Αυτά είχα να πω προς το παρόν. Τα σκυλιά εδώ πάνω είναι σε ένα υψόμετρο πάνω από την πόλη της Λευκάδος, με πάρα πολύ δροσιά, με αέρα, μέσα στη φύση, και πρέπει να αισθάνονται υπέροχα. Είναι μια χαρά εδώ. Λοιπόν, αυτά, ναι. Φαίνεται? Ναι. Σε αυτό το... Έχεις ξεκινήσει? Σε αυτό το χώρο λοιπόν βρίσκονται τα σκυλιά μας, εδώ πάνω από την πόλη της Λευκάδος, μέσα στη φύση, σε ένα πάρα πολύ όμορφο τοπίο, και θα δούμε και μια πανοραμική άποψη της πόλης της Λευκάδος λοιπόν, εδώ από ψηλά, σε ένα πολύ ωραίο και ήσυχο μέρος. Μακριά λίγο από τον πολιτισμό. Εντάξει, ναι. Επίσης τώρα θα σας δείξω κάποια άλλα κουτάβια, παιδιά του Ρεξ και της Ρένας που είδαμε πριν. Είναι 2 θηλυκά και 4 αρσενικά. Θα σας δείξω από κοντά 2 πολύ καλά δείγματα αρσενικών ιχνηλατών μπίγκλ, χωρίς προβλήματα δυσπλασίας και υπρογναθισμού. Λοιπόν, για να δούμε 2 αρσενικά σκυλάκια, 2 καλά σκυλάκια. Έλα εδώ, έλα, να, έλα, εδώ, έλα. Περίμενε Ρανιά, να πάρω κάτω. Να πάρω κάτω το σκυλό.
Αυτά είναι δύο πολύ καλά δείγματα αρσενικών κουταβιών. Όπως βλέπετε, τα κουτάβια δεν είναι 2-0, πλησιάζουν τους 2 μήνες, είναι σκυλιά πάρα πολύ καλά σωματικά, με πάρα πολύ χωρίς προβλήματα δυσπλασίας ή προγναθισμού είπαμε, με πάρα πολύ ωραία πέλματα, με δάκτυλα καλά δεμένα, στρογγυλά, πολύ καλά σωματικά. Εντάξει Ρένια. Τώρα θα σας δείξω λίγο το στόμα τους και του κουταβιού για να δείτε ότι είναι. Θα σας δείξω τον προγναθισμό, ότι δεν έχουν προγναθισμό, ότι κλείνουν, να πάρουμε το άλλο, ότι το κλείσιμο του κουταβιού το στόμα είναι σαν ψαλίδα, κλείνει πάρα πολύ καλά. Κλείνει πάρα πολύ καλά. Εντάξει. Και εδώ. Εδώ. Και εδώ. Και το άλλο. Βγήκε έξω. Βγήκαν έξω. Περίμενε λεπτά. Βγήκαν έξω. Δεν κάθονται μέσα στο δοχείο. Να δείξουμε και το στόμα από το άλλο σκυλάκι. Εντάξει. Να το άλλο που τα πολύ ωραία δείγματα εχνηλατών μπίγκλ. Εντάξει, πολύ ωραία δάχτυλα, μαζεμένα, ωραία μέλη, πολύ ωραία σωματικά. Εντάξει, λοιπόν, πολύ ωραία. Να τα βάλουμε τώρα μέσα, τα σκυλάκια μας, γιατί είναι και μεσημέρι, μην ξυπνήσουμε και τον κόσμο. Πες μου όταν είσαι έτοιμη. Τώρα. Έτοιμη, Ναι. Σε αυτό το σημείο λοιπόν ήθελα να ευχαριστήσω τον καλό φίλο Νικόλαο Μέμιτσα, τον πρόεδρο του Κυνηγητικού Συλλόγου Μολάων, για την φιλοξενία του, για την φιλοξενία που μου παρήχε στο σπίτι του στην Νεάπολη Λακωνίας και για τα κυνήγια που κάναμε μαζί στην δύσκολη Ελαφώνησο. Επίσης για την καλή συνεργασία του όσον αφορά τα σκυλιά των Beagle, αφού έχουμε και οι δύο το ίδιο πάθος και ανταλλάσσουμε απόψεις και σκυλιά, αφού και αυτός μου έδωσε κάποια καλά δείγματα της φυλής και του έδωσα και εγώ. Λοιπόν, σας ευχαριστώ. Ελπίζω κάποια στιγμή στο μέλλον να σας δείξω κάποιο βίντεο με τα μεγάλα σκυλιά, με τα κυνηγητικό βίντεο και με τα κουτάβια, απελευθερώνοντας στο χώρο κάποιο κουνέλι τώρα σύντομα. Λοιπόν, αυτά είχα να πω.